Ευχαριστούμε τον Κύριο και εγώ χαίρομαι πάρα πολύ που είμαστε μαζί και βλέπω τα αγαπητά πρόσωπα από την οθόνη, αλλά ευχαριστούμε τον Κύριο που εν αυτό ζούμε, κινούμεθα και υπάρχουμε. Ο Κύριος είναι πάντα μαζί μας, είναι δίπλα μας, δόξα στο Θεό και μας ευλογεί ο Κύριος μας. Και σήμερα πάλι έχουμε την ευκαιρία να μιλήσουμε μέσα από το λόγο του Κυρίου μας. Τον ευχαριστούμε και τον δοξάζουμε. Κύριος σας ευλογεί όλους, όπου και αν είστε, στα διάφορα μέρη που είστε, στις διάφορες πόλεις. Είναι θαυμαστό το ότι ο Κύριος έβαλε αυτό το ωραίο πλαφόν όπου είναι 2 ή 3 μαζεμένοι στο όνομά μου και εγώ είμαι ανάμεσά τους. Ευχαριστούμε τον Θεό που υπάρχουν και μεγάλες εκκλησίες στο εξωτερικό. Υπάρχουν και μικρότερες εκκλησίες, υπάρχουν και συναθρήσεις κατοίκων, αλλά παντού είναι ο Κύριος. Και εκεί είναι ο Κύριος. Δεν είναι στα μεγάλα, όπως φτιάχνουν οι άνθρωποι σήμερα στους μεγάλους ναούς και στις μεγάλες γιορτές που κάνουν, αλλά είναι όσοι είναι μαζεμένοι στο όνομα του Κυρίου. Ευχαριστούμε τον Θεό. Αδέρφια μου, ήθελα να διαβάσουμε από το Κατά Λουκάν Ευαγγέλιο, το 2ο κεφάλαιο, από το εδάφιο 1 μέχρι και το εδάφιο 20. Κατά Λουκάν Ευαγγέλιο, 1 μέχρι 20. Εν εκείνες δέτες ημέρες εξήλθε διάταγμα παρά του Καίσαρος Αυγούστου να απογραφεί πάσα οικουμένη. Αυτή η απογραφή έγινε πρώτη ότι ηγεμόνευε τη Συρίας ο Quirinios και έρχονται πάντες να απογράφονται έκαστος εις την εαυτού πόλην. Ανέβη δε και Ιωσήφ από της Γαλιλαίας εκ της πόλεως Ναζαρέτ εις την Ιουδαίαν, εις την πόλη του Δαβίδ της καλείται Βιθλεέμ, επειδή αυτός ήτο εκ του οίκου και της πατριάς του Δαβίδ, δια να απογραφεί μετά της Μαριάμ της ιραβωνισμένης με αυτόν εις γυναίκα, ή της ήτο έγκυος. Και εννοήσαν εκεί, εκπληρώθησαν η ημέρα του να γεννήσει. Και γέννησε τον ιόν αυτής τον πρωτότοκο, και σπαργάνωσε αυτόν και κατέκλεινε αυτόν εν τη φάτνη, διότι δεν είναι το τόπος δι' αυτούς εν το καταλήμματι. Και επιμένες ήσαν κατά το αυτό μέρος διανυκτερεύοντες εν της αγρής, και φυλάττοντες φυλακά της νυκτός επί το πίμνιο αυτών, και ειδώ άγγελος Κυρίου εξέφνησε φάνη εις αυτούς και δόξα Κυρίου έλαμψε περί αυτούς, και εφοβήθησαν φόβον μέγαν, και είπε προς αυτούς ο άγγελος: μη φοβήστε, διότι ειδώ ευαγγελίζομαι εις εσάς, χαράν μεγάλην. Ή της θέλει είστε εις πάντα το λαόν, διότι σήμερον εγεννήθη εις εσάς εν πόλη Δαβίδ, σωτήρ, ώστις είναι Χριστός Κύριος, και τούτο θέλει είστε το σημείον εις εσάς. Θέλετε βρει βρέφος εσπαργανωμένων κείμενων εν τη φάτνη, και εξέφνης μετά του αγγέλου εφάνει πλήθος στρατιάς ουρανίου, υμνούντων των Θεών και λεγόντων, δόξα εν υψίστης Θεό και επί γης ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Και καθώς οι άγγελοι ανεχώρησαν από αυτόν εις των ουρανών, οι άνθρωποι υπημένες είπων προς αλλήλους: ας υπάγουμε λοιπόν έως Βιθλεέμ και ας είδομεν το πράγμα τούτο το γεγονός το οποίο ο Κύριος εφανέρωσε εις ημάς. Και ήρθαν με τα σπουδής και έβρον την Μαριάμ και τον Ιωσήφ και το βρέφος κείμενον εν τη φάτνη. Και οι δόντες διεκήρυξαν τον λόγον των λαληθέντα προς αυτούς περί του παιδίου τούτου. Και πάντες οι ακούσαντες εθαύμασαν περί των λαληθέντων υποτομημένων προς αυτούς. Η δε Μαριάμ εφύλατε πάντα στους λόγους τούτους διαλογιζομένοι περί αυτών εν την καρδία αυτής. Και επέστρεψαν οι ποιμένες δοξάζοντες και υμνούντες των Θεών, δια πάντα όσα ήκουσαν και είδον, καθώς ελαλήθησαν προς αυτούς. Δόξα στον Θεό για αυτό το μεγάλο γεγονός, αδέρφια, το οποίο εμείς σαν παιδιά του Θεού το θυμόμαστε συνέχεια και δοξάζουμε τον Θεό γιατί έστειλε τον μονογενή του Υιό. Για να μην απολεστεί όποιος πιστεύει σε Αυτόν, αλλά να έχει ζωή αιώνια. Και ευχαριστούμε τον Θεό που άνοιξε και τα δικά μας τα μάτια, αδέρφια μου, και γνωρίσαμε τον Κύριο, τον αληθινό Θεό. Αυτός που ήρθε και Αυτός μας έδωσε πρώτα
αυτή τη μεγάλη ευκαιρία. Κατέβηκε από τον ουρανό και ήρθε στη γη για μας. Ο Υιός του Θεού του Ζώντος. Βλέπουμε λοιπόν το γεγονός, τα γεγονότα, πώς έγινε η γέννηση κατά σάρκα, η γέννηση του Κυρίου μας, του Ιησού Χριστού. Διότι ο Κύριος μας ο Ιησούς ο Χριστός είναι ο αιώνιος Θεός, πάντα υπήρχε, προϋπήρχε προπάντων των αιώνων, είναι αυτός ο οποίος με το λόγο του έφτιαξε τα πάντα και με το λόγο του συντηρεί τα πάντα, ομοούσιος με τον Πατέρα, και αυτός ο ίδιος ο Θεός κατέβηκε στη γη μας. Εφανερώθη εν σαρκή και γεννήθη εκ Παρθένου Μαριάμ δια Πνεύματος Αγίου. Μυστήριο. Ο Απόστολος Παύλος, αδέρφια μου, το λέει, το μυστήριο της ευσεβίας είναι μέγα. Και είναι μεγάλο μυστήριο. Θαυμαστό μυστήριο. Πώς ο Θεός εφανερώθη εν σαρκή. Το μοναδικό γεγονός όλης της ανθρωπότητας αλλά και όλου του σύμπαντος. Ο Θεός εφανερώθη εν σαρκή. Και βλέπουμε τα γεγονότα πώς γίνεται εδώ, πώς τα περιγράφει ο λόγος του Κυρίου μας, να βγαίνει ένα διάταγμα από τον Καίσαρα τον Αύγουστο να απογραφεί πάσα οικουμένη. Διάταγμα, έβγαλε διαταγή. Αυτοκράτορας ήτανε, Ρωμαίος, να απογραφεί όλη η οικουμένη, όλη η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Πόσους υπηκόους έχουμε, πόσους φόρους θα παίρνουμε και όλα αυτά τα οποία έχουν οι απογραφές. Εδώ όμως, αδέρφια, να παρατηρήσουμε ότι δεν είναι ο Καίσαρας ο Αύγουστος που έβγαλε αυτή την απόφαση. Είναι ότι ήρθε ο χρόνος, ήρθε το πλήρωμα του χρόνου, όπως μας λέει ο Λόγος του Θεού. Το πλήρωμα του χρόνου για να έρθει ο Κύριος μας ο Ιησούς ο Χριστός. Από τον ουρανό να κατέβει, να αφήσει τη δόξα Του και να έρθει να μας επισκεφθεί για σωτηρία. Να σωθούμε. Να γνωρίζουμε, αδέρφια, ότι ο Κύριος ο Ιησούς ο Χριστός είναι ο Πατέρας του μέλλοντος αιώνα. Είναι αυτός ο οποίος κρατάει τα πάντα στα χέρια Του. Είναι αυτός ο οποίος ρυθμίζει τα πάντα. Και μέσα στη σοφία Του, αδέρφια, χωρίς να παραβιάζει την ελευθερία του ανθρώπου. Πώς γίνεται αυτό? Και αυτό μυστήριο είναι. Δεν κάνουν ό,τι θέλουν οι άνθρωποι σήμερα. Νομίζουν ότι κάνουν. Νομίζουν ότι βγάζουμε αποφάσεις, κάνουμε το ένα, κάνουμε το άλλο. Δεν κάνουν. Κάνει ό,τι θέλει ο Θεός. Και βεβαίως θα έρθει και μια μέρα που νέους ουρανούς και νέα γη περιμένουμε, στους οποίους λέει δικαιοσύνη κατοικεί, και εκεί πλέον θα υπάρξει η απόλυτη κυριαρχία του Κυριού μας, του Ιησού Χριστού, στην Εκκλησία Του, στη Βασιλεία των Ουρανών, την οποία θα απολαύσουμε εμείς οι πιστοί. Δεν είναι τίποτα τυχαίο στη ζωή μας, αδέρφια. Ήρθε το πλήρωμα του χρόνου και το λέει ο λόγος του Κυρίου μας, καθώς ο Απόστολος Παύλος γράφει στην προς Γαλάτας επιστολή και μιλάει για τη σωτηρία την οποία απολαμβάνουμε. Λέει το εξής, Γαλάτας επιστολή, κεφάλαιο 4 και εδάφιο 4. Ότε όμως ήρθε το πλήρωμα του χρόνου, εξαπέστειλε ο Θεός τον Υιόν αυτού, ώστις εγεννήθη εκ γυναικός και υπετάγει στον νόμον, δια να εξαγοράσει τους υπονόμων, δια να λάβουμε την υιοθεσία. Ήρθε το πλήρωμα του χρόνου. Ο Θεός αποφάσισε να κατέβει, να έρθει, να μας λυτρώσει από την αμαρτία μας. Ήρθε το πλήρωμα του χρόνου.
Κανείς μπορεί να πει δεν μπορούσε ο Κύριος και μπορεί να φτάσει στη σκέψη του ανθρώπου να έρθει πιο νωρίς ή να έρθει πιο αργά. Όχι. Ήταν η ώρα που ο Θεός μέσα στη σοφία του διάβασε τις καρδιές μας, μέσα στη σοφία του ο Κύριος μας βρήκε τον κατάλληλο χρόνο για τη σωτηρία μας. Αυτός ήταν ο κατάλληλος χρόνος. Γιατί έπρεπε να προετοιμαστεί η ανθρωπότητα για τον ερχομό. Και την προετοιμάζει ωραία. Βλέπουμε ότι στους προφήτες, από τον τελευταίο προφήτη τον Μαλαχία μέχρι τον ερχομό του Κυρίου είναι 400 χρόνια μιας απολύτου σιγής. Δεν μιλάει ο Θεός. Δεν υπάρχουν προφητείες γραπτές που να μας λένε τίποτα περισσότερο. Και ξέρουμε ότι όταν γίνεται μία σιγή στον ουρανό, κάτι μεγάλο πρόκειται να συμβεί. Και εδώ έγινε αυτή η σιγή και έγινε κάτι πάρα πολύ μεγάλο. Ήρθε ο ίδιος ο Θεός και εφανερώθη εν σαρκή. Το μεγαλύτερο γεγονός, αδέρφια, και ευχαριστούμε τον Θεό αυτό το οποίο μας έδωσε τη σωτηρία μας. Και τώρα μπορεί να είμαστε εδώ, να ονομαζόμαστε παιδιά του Θεού, να περιμένουμε την αρπαγή της Εκκλησίας, να περιμένουμε να δούμε αυτούς όλοι οι οποίοι κοιμήθηκαν εν Κυρίω, να περιμένουμε να ζήσουμε μαζί με τον Κυριό μας τον Ιησού Χριστό για πάντα, να ξέρουμε τι πρόκειται να γίνει στο μέλλον. Μόνο η Εκκλησία του Χριστού το ξέρει, με αυτά που έχει αποκαλύψει ο Κύριος. Οι άνθρωποι δεν ξέρουν. Λένε το ένα θα γίνει, το άλλο θα γίνει. Προσπαθούν να βρούνε και ιδιαίτερα όταν αλλάζει και ο χρόνος προσπαθούν να δούνε, πάνε σε διάφορους εκεί οι οποίοι είναι με ενέργεια του εχθρού να τους πούνε για το μέλλον. Εμείς όμως είμαστε παιδιά του Θεού και γνωρίζουμε αυτά τα οποία μας αποκαλύπτει ο Κύριος και ξέρουμε πώς θα τελειώσει και αυτή η ανθρωπότητα, όπως ξέρουμε και πώς άρχισε. Ξέρουμε ότι εν αρχή επίησε ο Θεός τον ουρανό και τη γη. Έτσι αρχίσαμε. Έτσι έγινε. Αυτή είναι η αλήθεια. Ας ψάχνουν οι άνθρωποι. Ας νομίζουν ότι έχουν διάφορες θεωρίες στο πώς έγινε το σύμπαν ή πώς εμφανίστηκε η ζωή επάνω στο πλανήτη Γη. Η αλήθεια είναι αυτή. Και την ξέρουμε εμείς, οι άνθρωποι, οι απλοί, οι αγράμματοι, αλλά σε εμάς διάλεξε ο Θεός, μας λέει, να αποκαλύψει τον εαυτό του. Δεν είστε, λέει, πολύ σοφοί, ούτε πολύ δυνατοί, ούτε πολύ ευγενείς, λέει ο Παύλος στους Κορινθίους. Αλλά τα μωρά του κόσμου διάλεξε ο Θεός για να κατεσχύνει τους σοφούς. Και ο Χριστός έγινε σε εμάς σοφία, δικαιοσύνη, αγιασμός και απολύτρωσης. Αυτό έγινε ο Χριστός σε εμάς. Αυτό είναι για μας ο Χριστός. Για την Εκκλησία του Χριστού. Σοφία. Σοφία του Θεού. Ήρθε ο Κύριος, ο Ιησούς ο Χριστός και μας έδωσε το Λόγο Του. Αυτή είναι η σοφία. Σοφία του Θεού. Και γνωρίζουμε τώρα μέσα από τις γραφές τα πνευματικά. Γνωρίζουμε τι γίνεται μετά από τη ζωή αυτή. Γνωρίζουμε για την ψυχή μας, πώς πρέπει να συμπεριφερθούμε. Γνωρίζουμε τα πάντα. Έτσι μας λέει ο λόγος του Κυρίου μας. Δικαιοσύνη έγινε ο Χριστός μας. Μας δικαίωσε μπροστά στον Πατέρα Θεό με το Άγιο Του αίμα. Επίστευσε, λέει ο Αβραάμ, εις τον Θεό και ελογίστη εις αυτόν εις δικαιοσύνη. Το δικαίωσε ο Θεός. Τον έσωσε ο Θεός. Και εμείς τώρα έχουμε τον Χριστό μας, ο οποίος είναι η δικαιοσύνη μας. Σοφία, δικαιοσύνη, αγιασμός. Έχουμε τον Χριστό που αυτόν μας αγιάζει. Άγιοι γίνεστε γιατί εγώ είμαι Άγιος, λέει ο Κύριος. Ποιος μας αγιάζει? Ο Χριστός είναι ο αγιαστής μας.
Μας πλένει και μας καθαρίζει με το αίμα του. Και απολύτρωση. Και τον περιμένουμε μια μέρα να έρθει να έκανε ως τώρα την απολύτρωση από τις αμαρτίες μας, αλλά θα μας δώσει και την απολύτρωση του σώματός μας. Όταν θα έρθει να μας πάρει, να πάρει την εκκλησία του. Θαυμαστά είναι οι ενέργειες του Θεού και να μην αισθανόμαστε, πολλές φορές ο εχθρός έρχεται να μας βάλει μέσα στην καρδιά μας να αισθανθούμε έτσι μειονεκτικά, επειδή η Εκκλησία είναι το μικρό πίμνιο, η Εκκλησία του Χριστού, να αισθανθούμε ότι χάνουμε κάτι από τον κόσμο, από τη σοφία του κόσμου. Εσύ, παιδί μου, δεν θα πας να κάνεις ένα διδακτορικό? Δεν είναι κακό να κάνει διδακτορικό. Αλλά ο σκοπός μας και ο σκοπός του χριστιανού είναι ο ουρανός. Είτε έχει διδακτορικό, είτε δεν ξέρει να βάζει την υπογραφή του. Το ίδιο είναι για το Θεό. Ο ουρανός είναι ο σκοπός μας. Πρώτα τη Βασιλεία του Θεού ζητάμε. Και γνωρίζουμε ότι όλα αυτά τα οποία φαντάζουν μπροστά μας, ιδιαίτερα το λέω για τους νέους, αυτά που φαντάζουν μπροστά, τα λαμπιόνια, οι γιορτές, οι τίτλοι οι μεγάλοι, αυτά που βλέπουν κακώς στις οθόνες, όλα αυτά είναι μάταια, είναι ματαιότητα. Η μόνη αλήθεια είναι ο Χριστός. Και το ξέρουμε αυτό και το γνωρίσαμε και να το κρατήσουμε. Οι άνθρωποι λοιπόν νομίζουν ότι είναι άνθρωποι οι οποίοι κυβερνάνε. Κυβερνάνε βέβαια, ο Θεός τους έχει βάλει, έτσι λέει ο λόγος του Κυρίου, αλλά τον έλεγχο τον πλήρη ο βασιλιάς των βασιλιάδων και ο Κύριος των κυριευόντων είναι ο Χριστός μας. Να το ξέρουμε, αγαπητά μου αδέρφια. Δεν είναι τυχαίο ότι βγαίνει αυτή η απόφαση, αυτή η διαταγή, να γίνει αυτή η απογραφή. Πρέπει να γίνει αυτή η μετακίνηση. Στην Μαρία, η οποία έπρεπε να γεννήσει, η μητέρα του Κυρίου μας, η Αγία αυτή γυναίκα, στη Βιθλεέμ. Στη Βιθλεέμ έπρεπε να πάει εκεί, γιατί και η Μαρία, η μητέρα του Κυρίου μας, ήταν από το γένος Δαβίδ. Έπρεπε να πάει εκεί. Να μην λέμε γιατί έγινε αυτό τώρα, γιατί έγινε το άλλο, και αυτή η δυσκολία. Φανταστείτε, αδέρφια μου, να γίνεται αυτό το ταξίδι τις ημέρες που είναι να γεννήσει. Και ποιον? Τον σωτήρα του κόσμου. Γιατί πρέπει έτσι να γίνει? Όταν ήρθε, λέει λοιπόν, το πλήρωμα του χρόνου, εκεί που διαβάσαμε στην προς Γαλάτας επιστολή, εξαπέστειλε, έτσι λέει, έστειλε. Αυτό διαβάζουμε και στο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, τόσον αγάπησε ο Θεός τον κόσμο, ώστε έδωκε τον Υιόν αυτού τον μονογενή, και να μην απολεστεί όποιος πιστεύει σε αυτόν, αλλά να έχει ζωή αιώνιο. Εξαπέστειλε ο Θεός, ο Πατέρας, τον Υιόν αυτού, ώστε γεννήθη γυναικός και υπετάγει στον νόμο, δια να εξαγοράσει τους υπονόμων. Έγινε εξαγορά. Ο Χριστός μας ήρθε και μας αγόρασε. Είμαστε αγορασμένοι, αδέρφια. Είμαστε αγορασμένοι με το αίμα του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού. Δεν ανήκουμε στον εαυτό μας. Πολλές φορές αυτό το πνεύμα θέλει να μπει και στους χριστιανούς. Κοίταξε τη ζωή σου. Κοίταξε τον εαυτό σου. Κοίταξε. Ο Θεός θα μας κοιτάει και τα κοιτάει όλα και φροντίζει για όλα. Δεν ανήκουμε λοιπόν στον εαυτό μας, ανήκουμε στον Κύριο. Είμαστε αγορασμένοι με το αίμα του Ιησού Χριστού, είναι εξαγορά.
Αυτός πλήρωσε τα λίτρα. Λίτρα, τι σημαίνει τα λίτρα? Ξέρουμε, όταν μερικές φορές κάνουν οι άνθρωποι, πιάνουν ανθρώπους, τους εχμαλωτίζουν και μετά ζητάνε λίτρα για να τους ελευθερώσουν. Θα δώσεις τόσα εκατομμύρια, τόσες χιλιάδες ευρώ για να ελευθερώσω το παιδί σου, το συγγενή σου, και πάνε και πληρώνουν οι άνθρωποι. Θα είναι βέβαια από τον εχθρό της ψυχής. Αλλά εδώ τώρα το λίτρο είναι αυτό το οποίο πλήρωσε ο Χριστός για μας, για να μας ελευθερώσει από το θάνατο. Να μας ελευθερώσει από την αμαρτία. Να μας ελευθερώσει από την αιώνια κόλαση. Και να μας εξαγοράσει τους υπονόμων, διαναλάβουμε την υιοθεσία. Μας αγόρασε ο Κύριος μας με το αίμα του και πήραμε τώρα την υιοθεσία. Είμαστε παιδιά του Θεού. Είμαστε κληρονόμοι Θεού, συγκληρονόμοι του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού. Μεγάλη ευλογία, μεγάλο προνόμιο, αδέρφια μου. Έχεις, αδερφέ και αδερφή, και έχω το μεγαλύτερο προνόμιο στον κόσμο. Να είμαστε παιδιά του Θεού. Παιδιά. Να λέει το παιδί μου. Να έχουμε πατέρα το Θεό. Και αυτό έγινε γιατί ήρθε ο Κύριος μας ο Ιησούς ο Χριστός. Ήρθε και παρέδωσε τον εαυτό του για μας, για τις αμαρτίες μας. Και να φανταστούμε εδώ ότι η απόσταση από τη Βιθλεέμ μέχρι την Ναζαρέτ, όπου εκεί είχε ανατραφεί ο Κύριος μας και εκεί ήταν και έμενε η Μαριάμ, που πήγε ο άγγελος Γαβριήλ και της είπε το μήνυμα αυτό από τον ουρανό, ότι θα γεννήσει το σωτήρα του κόσμου, είναι 150 χιλιόμετρα. Δεν είναι λίγα για τότε. Για σήμερα μπορεί να είναι πάρα πολύ λίγα, να πάει κάποιος με το αυτοκίνητο πάρα πολύ γρήγορα. Αλλά τότε να φανταστούμε ότι ήταν πεζοί. Ίσως είχαν και ένα ζώο, ένα γαϊδουράκι, κάτι άλλο, αλλά όσο και να είναι, θέλανε μέρες να γίνει αυτή η διαδρομή. Γιατί, Κύριε, τώρα? Γιατί έτσι πρέπει να γίνει? Αδέρφια, να μην λέμε ποτέ στον Κύριο γιατί. Είναι αλήθεια ότι βγαίνει μέσα από την καρδιά μας αυτό το γιατί. Δεν καταλαβαίνουμε. Αλλά να λέμε πάντα στον Κύριο, σε ευχαριστώ Κύριε, εσύ ξέρεις. Λέει στον Ιεζεκιήλ τον προφήτη, αυτά τα οστά μπορούν να αναζήσουν. Κοίτα, πήγε σε μια κοιλάδα που ήταν γεμάτη από κατάξερα οστά. Κατάξερα, όχι, δεν ήταν πρόσφατα πεθαμένοι αυτοί οι άνθρωποι. Είχαν καιρό που είχαν πεθάνει και είχαν ξεραθεί και τα οστά. Μπορούν αυτά τα οστά να αναζήσουν? Και ο προφήτης λέει κάτι καλό, όμορφο. Κύριε, εσύ γνωρίζεις. Μπορεί να γίνει αυτό στη ζωή μου? Κύριε, εσύ γνωρίζεις. Αν θέλει ο Κύριος, μπορεί να γίνει τα πάντα. Όταν πήγε ο Γαβριήλ και έδωσε το μήνυμα αυτό στη Μαριάμ, είπε και κάτι στη Μαριάμ, διότι ουδέν πράγμα θέλει είστε αδύνατον παρά το Θεό. Το λέει στο ίδιο κεφάλαιο, στο πρώτο κεφάλαιο, εδάφιο 37, Λουκάς 1:37. Διότι ουδέν πράγμα θέλει είστε αδύνατον παρά το Θεό. Τίποτα δεν θα είναι αδύνατο στο Θεό. Γιατί? Γιατί ήρθε ο Χριστός. Γιατί ήρθε ο Κύριος μας ο Ιησούς ο Χριστός. Και γι' αυτό δεν είναι τίποτα αδύνατο στο Θεό. Γιατί τώρα πάμε στον Πατέρα και όταν λέμε αδύνατο από τη δικιά μας τη μεριά, ο Θεός μπορεί να κάνει τα πάντα. Αλλά πάμε στον Πατέρα και λέμε Πατέρα, αυτά τα ζητάμε στο όνομα του μονογενούς Υιού, του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού.
Και λέει ο Κύριος ότι ό,τι αν ζητήσετε στο όνομά μου θα σας το κάνω. Θαυμαστή αυτή η δήλωση. Τίποτα δεν θα είναι αδύνατο στο Θεό. Και η Μαριάμ λέει στη συνέχεια στο εδάφιο 38, είπε δε η Μαριάμ, ιδού η δούλη του Κυρίου. Γέννητο εις εμέ κατά τον λόγο σου. Να γίνει όπως είπες. Και ανεχώρησε από αυτής ο άγγελος. Και μιλάμε αυτό το οποίο η Μαρία μου είπε ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Να αποδεχθεί όλο αυτό το σχέδιο, το μήνυμα αυτό που δεν είχε ξαναγίνει ποτέ στον κόσμο. Ποτέ. Η ενανθρώπιση του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού. Να γίνει στη ζωή της. Γέννητο εις εμέ κατά το λόγο σου. Και τότε λέει ανεχώρησε να παθείς ο άγγελος. Πάρα πολλές φορές, αδέρφια, μας περιμένει ο Θεός να πούμε Κύριε, ας γίνει κατά το θέλημά σου. Και δεν το λέμε. Δεν το λέμε γιατί δεν μπορούμε να δεχθούμε ορισμένα πράγματα ότι είναι το θέλημα του Θεού. Δεν μπορεί να το θέλει αυτό ο Θεός. Ο Αβραάμ μπορούσε να πει όταν του είπε ο Θεός να πάει να θυσιάσει τον Ισαάκ, πει Κύριε, δεν μπορεί να το είναι από σένα αυτό. Δεν μπορεί να το θέλεις εσύ. Δεν το είπε όμως ο Αβραάμ. Αλλά τι έκανε, σαμάρωσε την Όνο την άλλη μέρα το πρωί και ξεκινάει να πάει να θυσιάσει τον Ισαάκ. Και ξέρουμε πολύ καλά το τέλος. Αυτή είναι η πίστη. Και εκεί πρέπει, αδέρφια, να εξασκήσουμε την πίστη μας. Σε αυτά τα οποία λέει ο Θεός, ας γίνει το θέλημά σου, Κύριε. Είναι δύσκολο για μας. Πάρα πολύ δύσκολο. Όμως, αδέρφια, είναι κάτι που πρέπει να το κατορθώσουμε. Κύριε, ας γίνει κατά το θέλημά σου. Είναι αρκετές οι φορές, αδέρφια μου, που κακώς όλοι μας κάνουμε το δικό μας θέλημα και δεν κάνουμε το θέλημα του Κυρίου. Δεν μπορούμε να καταλάβουμε ποιο είναι το θέλημα του Θεού. Νομίζουμε ότι έτσι θέλει ο Θεός. Ενώ είναι πάρα πολύ όμορφο να λέμε Κύριε, εσύ το διέταξες, εσύ Κύριε μου να το κάνεις, ας γίνει κατά το θέλημά σου. Και εδώ φτάνουν μέχρι την Βιθλεέμ και για να γίνει απογραφή και ενώ ήσαν εκεί επληρώθησαν η μέρα του να γεννήσει, διαβάσαμε. Επληρώθησαν η μέρα του να γεννήσει. Ήρθε η ώρα. Τώρα, μακριά από το σπίτι μου, μακριά από εκεί που έχω τη βολή μου, έτσι πρέπει να γίνει. Ο Κύριος μας έπρεπε να γεννηθεί στη Βιθλεέμ. Και αδέρφια μου, εμείς πάρα πολλές φορές έχουμε το δικό μας χρόνο. Αλλά για τα πνευματικά. Αλλά ο Κύριος έχει το δικό του χρόνο. Και θα πρέπει να αγωνιστούμε, να συντονιστούμε με το χρόνο και με το ρολόι του Κυρίου. Όχι το δικό μας. Άμα πηγαίνουμε με το δικό μας το χρόνο, κάνουμε λάθη. Λαθεύουμε. Και κάποια στιγμή τα αδέρφια του Κυρίου μας, στο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο το διαβάζουμε, αδέρφια μου, τα αδέρφια του Κυρίου μας του είπανε του Κυρίου να ανεβεί στην εορτή. Είναι στο κεφάλαιο 7 του κατά Ιωάννη Ευαγγελίου, στο εδάφιο 3. Είπαν λοιπόν προς αυτόν οι αδελφοί αυτού, μετάβηθη εντεύθεν και είπαγε εις την Ιουδαία, δια να είδωση και οι μαθητές σου τα έργα σου τα οποία κάμνεις. Διότι ουδής πράττει τι κρυφίως και ζητεί αυτός να είναι φανερός. Εάν πράττεις ταύτα, φανέρωσον σε αυτόν εις τον κόσμο. Διότι ουδέ οι αδελφοί αυτού επίστευον εις αυτόν. Ακούστε.
Δεν πιστεύανε. Αφού λες τέτοια πράγματα, πήγαινε τώρα εκεί στην Ιουδαία να δουν αυτά τα οποία κάνεις και να έτσι πιστέψουν ότι είσαι αυτός ο οποίος λες. Και λέει στο εδάφιο 6, λέγει λοιπόν προς αυτούς ο Ιησούς, ο καιρός ο ειδικός μου δεν ήλθε έτη. Ο καιρός ο δικός μου δεν ήρθε ακόμα. Ο δε καιρός ο ειδικός σας είναι πάντοτε έτοιμος. Ο ανθρώπινος καιρός. Λέει στους αδερφούς του, ο δικός σας ο καιρός είναι πάντα έτοιμος. Εμένα δεν ήρθε ακόμα η ώρα μου. Το προσέξουμε αυτό, αδέρφια. Πολλές φορές ξεπερνάμε το ρολόι του Κυρίου και τρέχουμε ή πάμε πιο αργά. Αλλά ο Κύριος θέλει έναν ωραίο συντονισμό με το θέλημά του. Και μπορεί να γίνει αυτός ο συντονισμός. Όταν λέμε Κύριε, αυτό που λέμε στο Πάτερ ημών, Πατέρα, ας γίνει το θέλημά σου. Γεννηθείτε το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Εκεί θα ζούμε πολύ καλύτερα πνευματικά, αδέρφια. Θα απολαμβάνουμε περισσότερο τις ευλογίες του Θεού και το σχέδιο του Θεού στη ζωή μας. Πολλές φορές χάνουμε τις ευλογίες, πολλές φορές χάνουμε ευκαιρίες από τον Κύριο να κάνουμε κάτι για τον Κύριο, επειδή δεν προσέχουμε στη φωνή του Κυρίου και το μυαλό μας είναι αλλού. Τώρα, Κύριε, τώρα σε θέλω. Τώρα, Κύριε, που αρχίσαμε να πιάνουμε πολλά ψάρια, θα έλεγε ο Πέτρος, με τον Ανδρέα μαζί που ήταν αδέρφια, ο Ιάκωβος με τον Ιωάννη που ήταν και αυτοί, είχαν άλλο καράβι ψαράδικο. Τώρα, Κύριέ μου, κάθε μέρα να έρχεσαι, να βγαίνουμε μαζί για ψάρεμα να γεμίζουν τα καράβια. Ο Κύριος τους είπε ότι θα τα αφήσετε αυτά. Και από εδώ και πέρα, εγώ θα σας κάνω αλληλείς ανθρώπων. Και αφήσαντες απαντά ακολούθησαν αυτόν. Περίμενε, Κύριε, έχουμε οικογένεια, έχουμε υποχρεώσεις, όλα τα αφήνουμε και ακολουθούμε τον Κύριο. Αυτό κάνανε οι μαθητές. Και γι' αυτό πήραν αυτή τη μεγάλη ευλογία. Να είναι οι Απόστολοι του Κυρίου μας. Οι Απόστολοι του Κυρίου μας. Και έτσι ο άνθρωπος μερικές φορές σαν χριστιανοί χάνουμε την ευκαιρία να πάρουμε από τον Κύριο ευλογία. Γιατί έρχεται ο Κύριος, περνάει από δίπλα μας, μας λέει, έλα παιδί μου, τώρα, αφού μας καλεί ο Θεός τώρα, είτε για σωτηρία, ευχαριστούμε τον Θεό που το δεχθήκαμε, αλλά φωνάζει ο Κύριος, περνάει και από άλλους ανθρώπους και τους καλεί για σωτηρία. Τώρα άσε, είμαι νέος, όταν γεράσω. Ο εχθρός του βάζει τέτοια σκέψη. Και όταν γεράσει ο άνθρωπος και περνάει πάλι ο Κύριος να τον καλέσει για σωτηρία, του λέει ο εχθρός ψυχής, τώρα θα πας στον Κύριο, τώρα που γέρασες και τόσα χρόνια δεν έζησες για τον Χριστό, τώρα θα σε δεχθεί ο Χριστός εσένα. Είναι ψεύτης ο εχθρός ψυχής, πατέρας του ψεύδους. Και γι' αυτό θα πρέπει να προσέξουμε. Ο Ματθαίος είχε ένα τελώνιο, είχε μια μεγάλη επιχείρηση, είχε πολλά χρήματα, αλλά μας κάνει εντύπωση, αδέρφια, όταν ο Κύριος πέρασε δίπλα από το τελώνιο, το βλέπει, του λέει ακολούθη με. Έλα, ακολούθησέ με. Και άφησε, λέει, όλα, τα πάντα τα άφησε και ακολούθησε τον Κύριο. Και είναι ο μαθής του Κυρίου. Και εμείς, αδέρφια, πρέπει να αφήνουμε τα πάντα για να κάνουμε και να γίνεται το θέλημα του Θεού στη ζωή μας. Πολλές φορές βάζουμε προτεραιότητες οι οποίες δεν είναι από τον Κύριο και χάνουμε τα πνευματικά. Συνεχίζοντας λοιπόν, πως μας λέει, επληρώθησαν οι ημέρες του να γεννήσει. Αυτό το επληρώθη, ήρθε ο χρόνος.
Θα ήθελα να μείνουμε λίγο σε αυτό, αδέρφια. Γιατί η ζωή μας είναι περιορισμένη, είναι 70-80 χρόνια. Είναι αποφασισμένος ανθρώπους άπαξ αποθανήν μετά δε τούτο κρίσης. Υπάρχουν όμως τα σχέδια του Θεού, τα οποία είναι από τη μία μεριά τα αιώνια σχέδια του Θεού, που ο Θεός έχει κάνει αυτό το ωραίο πραγματικά σχέδιο προκαταβολής κόσμου να έρθει να μας σώσει, και αυτά τα σχέδια τα έφτιαξε ο Κύριος μέχρι την ημέρα που ήρθε ο Κύριος μας ο Ιησούς ο Χριστός στη γη, αλλά και για μετά, μέχρι που θα ξαναέλθει ο Χριστός με έναν τόσο ωραίο τρόπο, με έναν τόσο ωραίο σχεδιασμό που θαυμάζουμε. Θαυμάζουμε τις προφητείες, τις επαγγελίες, με ακρίβεια πως τις έδινε το Πνεύμα το Άγιο για το έργο και την ενσάρκωση του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού. Θαυμάζουμε. Αλλά όμως ο Θεός, αδέρφια μου, έχει και ένα σχέδιο για τον καθένα από εμάς. Ένα σχέδιο προσωπικό, το οποίο είναι πολύ καλά να προσέξουμε να το εκτελούμε, να μην βγαίνουμε έξω από το σχέδιο του Θεού. Γιατί μερικές φορές βγαίνουμε, αδέρφια. Ο Κύριος είναι καλός βέβαια, έρχεται, μας αγκαλιάζει, μας φέρνει, αλλά χάνουμε. Χάνουμε όταν βγαίνουμε από το σχέδιο του Θεού. Χάνουμε χρόνο, χάνουμε ευλογίες, χάνουμε ευκαιρίες να πάρουμε μισθό στον ουρανό. Και μερικές φορές, δυστυχώς, ο χριστιανός μπορεί να χάσει και τη σωτηρία του όταν δεν μένει σε αυτό το σχέδιο του Θεού. Υπάρχει λοιπόν αυτό το σχέδιο του Κυρίου για τον καθένα από εμάς, που είναι θαυμαστό, αδέρφια. Το έχει σχεδιάσει ο ίδιος ο Θεός. Και έρχεται και μας μιλάει και λέει, κάνε αυτό παιδί μου, κάνε αυτό. Τώρα Κύριε, τώρα. Τώρα Κύριε, τώρα. Είναι καλά να μένουμε στην προσευχή, αδέρφια, στην εξήτηση του Κυρίου και στην εξήτηση του θελήματος του Θεού. Όχι με τη λογική μας, αλλά με την οδηγία του Πνεύματος του Αγίου. Είναι αυτή η ευλογία την οποία ο Κύριος έχει και εμείς δεν ξέρουμε. Γιατί, Κύριε, αργείς να απαντήσεις? Έχει λόγο ο Θεός. Γιατί ο Θεός δεν έχει να κάνει μόνο με μένα, με σένα, και να κάνει με όλα τα δισεκατομμύρια των ανθρώπων. Και θα πρέπει σε όλα αυτά ο Κύριος μας, όχι θα πρέπει, είναι σε όλα αυτά ο Κύριος μας δίκαιος. Είναι αγαθός. Δεν είναι ωραίο αυτό? Αυτή η σκέψη την οποία μας δίνει ο λόγος του Κυρίου μας. Αβραάμ του λέει, ο Κύριος τον Αβραάμ, αυτή η γη που είσαι εδώ ήταν στη γη της επαγγελίας, αλλά μετά έφυγε. Πήγε στην Αίγυπτο, ξαναγύρισε. Του λέει, αυτή τη γη δεν θα την κληρονομήσεις εσύ. Θα τη δώσω στο σπέρμα σου. Αυτή τη γη εδώ, και την έδωσε. Αλλά το σπέρμα σου, λέει, θα δουλωθεί 400 χρόνια. Και έτσι και έγινε στους Αιγύπτιους. Γιατί? Γιατί μετά από 400 χρόνια θα βγούνε από τη σκλαβιά της Αιγύπτου και θα πάνε στη γη της επαγγελίας. Το λέει ο Κύριος, διότι δεν ανεπληρώθη έτη η ανομία των Αμοραίων. Έπρεπε η αμαρτία των Χαναναίων εκεί, των λαών που ήταν στη γη Χανάν, να φτάσει στο πλήρες για να ενεργήσει ο Θεός με τη δικαιοσύνη του να διώξει τα έθνη αυτά και να βάλει μέσα το λαό του. Και το λέει ο Κύριος. Τους το λέει. Μην νομίζετε ότι μπήκατε εδώ επειδή είσαστε καλοί ή επειδή έχετε δύναμη. Μπήκατε γιατί εγώ έδιωξα αυτά τα έθνη για την αμαρτία τους. Αδέρφια μου, είναι τόσο
Μεγάλη η σοφία, ο βάθος σοφίας και πλούτου και γνώσεως του Θεού. Ακόμα μέσα στη ζωή μας, μέσα στην οικογένειά μας, μέσα στην εκκλησία του Χριστού που είμαστε και μας έχει βάλει ο Θεός, στην τοπική εκκλησία. Δεν μπορούμε να ξέρουμε πώς ενεργεί ο Κύριος. Δύο αδέρφια, ο Ιακώβ και ο Ισάφ. Τον Ιακώβ ηγάπησα, τον Ισάφ εμίσησα. Και ο Ιακώβ βγαίνει ευλογημένος και ο Ισάφ έχασε την ευλογία. Και από τον Ιακώβ ξέρουμε πολύ καλά από τους 12 πατριάρχες, τους γιους του, και συγκεκριμένα από την φυλή του Ιούδα ήρθε το κατά σάρκα ο Κύριος μας ο Ιησούς ο Χριστός. Μεγάλη ευλογία. Αλλά και ο Ιακώβ όμως ακολουθούσε το ρολόι του Κυρίου. Ξέρουμε την ιστορία πάρα πολύ ωραία του Ιακώβ. Το πλήρωμα του χρόνου λοιπόν. Ακόμα και για την ιστορία πως θα έρθει ο Χριστός πάλι, λέει κάτι για τη δεύτερη έλευση του Κυρίου μας, λέει κάτι ο Δανιήλ, καθώς μιλάει για τις έσχατες μέρες. Δεν έχουμε χρόνο να το βρούμε. Για τις έσχατες μέρες λέει το εξής: όταν θα έρθει ο Αντίχριστος, οι ανομίες, λέει, θα φτάσουν στο πλήρες. Τότε θα εμφανιστεί ο Αντίχριστος. Θα φτάσουν στο πλήρες οι ανομίες. Θα έρθει η ώρα του Θεού. Και θα έρθει η ώρα του Θεού για όλα, αδέρφια. Είναι το πλήρωμα του χρόνου, το οποίο πρέπει να το ζητάμε στη ζωή μας. Και όταν αφήνουμε το Θεό να ενεργεί, τότε πλέον έρχεται ο Κύριος και κάνει θαυμάσια στη ζωή μας. Να μην χάνουμε αυτές τις ωραίες ευλογίες. Επληρώθη η Γραφή, λέει, για τον Αβραάμ. Επίστευσε ο Αβραάμ στο Θεό και ελογίστη εις αυτόν εις δικαιοσύνη. Έχουμε τόσες μεγάλες επαγγελίες του Θεού μέσα στις Γραφές, που είναι για όλους μας, και για σένα και για μένα. Αλλά πρέπει να πληρωθούν στη ζωή μας. Να εκπληρωθούν πώς? Όταν πιστεύουμε, όπως ο Αβραάμ. Επίστευσε ο Αβραάμ και ελογίστη σε αυτόν εις δικαιοσύνη. Όταν εμπιστευόμαστε τον Θεό και όταν ξέρουμε ότι ο Κύριος έχει τα πάντα στα χέρια του. Και γυρίζουμε πίσω στο ανάγνωσμά μας εκεί στο κατά Λουκάν Ευαγγέλιο, που είμαστε στο δεύτερο κεφάλαιο που διαβάσαμε, αδέρφια μου, και μας λέει το εξής: και επιμένες ίσα κατά το αυτό μέρος διανυκτερεύοντες εν της αγρής. Ήταν επιμένες στο αυτό μέρος, εκεί στη Βιθλεέμ δηλαδή, διανυκτερεύανε στα χωράφια τους και φυλάγαν τις φυλακές, δηλαδή είχαν τις βάρδιες που λέγαμε, να φυλάνε τα πρόβατα, επί το ποίμνιο αυτών. Γιατί ξαφνικά, εξέφνης, βλέπουν έναν άγγελο. Και τι τους είπε? Τους είπε αυτό το ωραίο: μη φοβάστε, γιατί φοβηθήκανε. Εδάφιο 10, διότι ειδού ευαγγελίζομαι εις εσάς χαράν μεγάλη, γιατί στελείστε εις πάντα των λαών, διότι σήμερον εγεννήθη εις εσάς εν πόλη Δαβίδ σωτήρ, ώστις είναι Χριστός Κυρίος. Το μήνυμα από τον ουρανό, ότι γεννήθηκε ο σωτήρας του κόσμου σήμερα, την ίδια μέρα που γεννήθηκε. Έστειλε ο Θεός τον άγγελό του, και μετά βέβαια ήρθε και στρατιά ουρανίου, αγγέλων, να ψέλνονται. Στέλνει να πει το μήνυμα αυτό. Έχει τον χρόνο του ο Κύριος. Στους μάγους που διαβάζουμε στο Ματθαίο, εκεί πλέον το μήνυμα το έδωσε ο Κύριος άλλη ώρα.
πήγανε και βρήκανε τον Κύριό μας τον Ιησού Χριστό, τον βασιλιά των βασιλιάδων, που είχε ήδη γεννηθεί και τον προσκυνήσανε. Κάνανε ένα μεγάλο ταξίδι. Ο Θεός ξέρει πάλι. Και να πούμε και κάτι άλλο. Όσο πιο απλή είναι η καρδιά μας με το Θεό, τόσο πιο πολύ παίρνουμε τη φωνή του Κυρίου. Τόσο πιο πολύ σύντομα καταλαβαίνουμε το θέλημα του Θεού. Τόσο πιο πολύ καταλαβαίνουμε το Λόγο του Θεού. Δεν χρειάζεται να είσαι μορφωμένος για να καταλάβεις το Λόγο του Θεού. Χρειάζεται να έχω και να έχεις μια απλή καρδιά. Το τσομπάνιδον. Οι τσομπάνιδες εκείνη την εποχή ήταν, θα λέγαμε, οι άνθρωποι οι οποίοι δεν ήταν υψηλή τάξη. Τους θεωρούσαν έτσι μια δεύτερη κατηγορία. Σε αυτούς όμως πάει ο Κύριος. Σε αυτούς θα τους πει το μήνυμα. Το ωραίο αυτό μήνυμα. Σε απλές καρδιές δουλεύει ο Θεός. Δεν δουλεύει σε τίτλους και σε στόμφους και σε μορφώσεις και σε χαρτιά. Αυτά είναι για εδώ. Δουλεύει με απλή καρδιά. Ο Παύλος λέει, φοβάμαι μήπως ο εχθρός σας εξαπατήσει όπως εξαπάτησε την Εύα και διαφθαρεί ο νους σας εκπεσών από της απλότητος της εις των Χριστών. Η πίστη μας στον Χριστό πρέπει να είναι απλή. Έτσι μας την έδωσε ο Θεός. Ενώ αυτός είναι σοφός και τα ξέρει όλα. Εδώ μας είπε, παιδί μου, έλα εδώ απλό. Την απλότητα του κηρύγματος. Ο Παύλος το κατάλαβε αυτό. Και το κήρυγμα του Παύλου ήταν απλό. Όχι με ανθρώπινη σοφία. Αλλά με απόδειξη πνεύματος και δυνάμεως. Θαυμαστά. Και εδώ το μήνυμα, σήμερον εγεννήθη σε εσάς εν πόλη Δαβίδ σωτήρ, ώστις είναι Χριστός Κύριος. Η αλήθεια. Σωτήρας, ο οποίος είναι Χριστός. Τι σημαίνει Χριστός? Ο Μεσσίας. Αυτό τον οποίο περιμένανε. Ο λαός Ισραήλ. Και όλος ο κόσμος βέβαια. Κατ' επέκταση. Και δεν είναι μόνο ο Χριστός, είναι και Κύριος. Είναι ο Θεός. Κύριος είναι ο Θεός. Σήμερα γεννήθηκε σε εσάς σωτήρας, ώστις είναι Χριστός, ο Χριστός δηλαδή, και ως ο Κύριος. Ο Θωμάς φώναξε, ο Κύριος μου και ο Θεός μου. Τόσο απλά, Θωμά, τώρα πιστεύεις? Ναι. Το μυαλό του Θωμά είχε μπλέξει λιγάκι στη σκέψη, σκεπτικιστής. Εάν δεν βάλω τα χέρια μου στον τύπο των ύλων και στην πλευρά του και ντυμένη, δεν θα πιστέψω. Όταν όμως εμφανίστηκε ο Κύριος μπροστά του, δεν τόλμησε ο Θωμάς ούτε να βάλει τα χέρια, ούτε να κάνει αυτό το οποίο είπε, αλλά είπε ο Κύριος μου και ο Θεός μου. Και εξέφνης, λέει, μετά το αγγέλο εφάνει πλήθος στρατιάς ουρανίου, υμνούντων των Θεών και λεγόντων δόξα εν υψής της Θεό, επί γης ειρήνη, εν ανθρώπης ευδοκία. Τι ωραίο μήνυμα στους απλούς τσομπάνιδες. Στρατιά ουράνια, αγγέλωνε, στρατιά. Ευχαριστούμε τον Θεό, γιατί ο Κυριός μας είναι αυτός ο οποίος έχει πλάσει τα πάντα. Αυτός έχει φτιάξει για τους αγγέλους και τους έχει φτιάξει λειτουργικά πνεύματα εις υπηρεσίαν αποστελόμενα δια τους μένοντας να κληρονομήσω στη σωτηρία. Να ζητάμε από τον Κύριο να μας φανερώνει και να μας δίνει μηνύματα με αγγέλους. Αλλά λέει και κάτι άλλο ο Κύριος, ότι άγγελος Κύριος στρατοπεδεύει κύκλο των φοβουμένων αυτών. Θαυμαστά. Αυτά τα οποία κάνει ο Θεός για μας, τους ανθρώπους. Ακόμα λέει ο Λόγος του Θεού ότι
σε αυτό το σχέδιο της σωτηρίας που προφητευόταν στην Παλαιά Διαθήκη, επιθυμούν, λέει, και άγγελοι να παρακύψουν. Τι? Ο Θεός, ο πλάστης μας, τον οποίο τον βλέπουν κάθε μέρα και εκτελούν τις εντολές του οι άγγελοι, τι κατέβηκε στη γη, σε αυτούς τους ανθρώπους που είναι χώμα, που είναι αμαρτωλοί. Τι μεγάλο πράγμα. Και εδώ τα μηνύματα αυτά τα δίνουν οι άγγελοι. Και είναι δόξα εν υψίστοις Θεό επί γης ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Και αυτό έγινε, αδέρφια. Δόξα εν υψίστοις Θεό επί γης ειρήνη. Μερικοί λένε, τι ειρήνη αφού έχουμε πολέμους? Η ειρήνη δεν είναι στους ασεβείς. Η ειρήνη είναι μέσα στις καρδιές του λαού του. Και πρέπει να είμαστε γεμάτοι από την ειρήνη του Θεού. Είναι καρπός του Αγίου Πνεύματος. Να είμαστε γεμάτοι από την ειρήνη του Θεού. Εν ανθρώπης ευδοκία. Και η ευδοκία στους ανθρώπους. Ευδοκία σημαίνει ο Θεός έχει καλή σκέψη για τους ανθρώπους. Τόσο καλή που λέει θέλει όλοι να σωθούν. Και να έρθουν σε επίγνωση της αληθείας. Όλοι. Βέβαια, ο λόγος του Θεού μας λέει ότι όποιος πιστεύσει και βαπτιστεί θα σωθεί. Και αμέσως οι άγγελοι τι κάνουνε? Μόλις φεύγουν οι επιμένες, μόλις φεύγουν οι άγγελοι, αμέσως πάνε να δούνε το γεγονός. Δεν αμφέβαλαν. Μην αμφιβάλλουμε στον Λόγο του Θεού. Ακόμα και οι μάγοι που πήγανε να προσκυνήσουν τον Κύριο, όταν πήγανε στα Ιεροσόλυμα, δεν είπανε μήπως γεννήθηκε ο βασιλιάς των Ιουδαίων, αλλά είπανε πού γεννήθηκε. Πού? Το μέρος θέλουν, πάμε να τον προσκυνήσουμε, ήρθαμε να τον προσκυνήσουμε. Είχαν πάρει το μήνυμα από τον ουρανό. Εδώ οι ποιμένες είπαμε να πάμε στη Βηθλεέμ για να δούμε το πράγμα τούτο, το γεγονός, το οποίο ήδη έχει γίνει. Έγινε. Και να ξέρουμε, αδέρφια μου, ότι ό,τι λέει ο Λόγος του Θεού θα γίνει. Ό,τι λέει ο Λόγος του Θεού θα γίνει. Και ό,τι λέει το Πνεύμα το Άγιο θα γίνει. Γιατί είναι Λόγος Θεού. Και πήγανε πράγματι και είδανε, έτσι πως τα είπε ο Κύριος. Δεν υπάρχει περίπτωση, αδέρφια, να μας λέει κάτι ο Λόγος του Θεού και να δούμε κάτι άλλο στη ζωή μας. Όχι. Αυτό που μας λέει, αυτό θα δούμε. Αρκεί να μείνουμε πιστοί. Αρκεί να λέμε, θα γίνει ή δεν θα γίνει. Θα γίνει ή δεν θα γίνει. Θα μπω στη Βασιλεία ή δεν θα μπω. Θα με πάρει ο Κύριος ή δεν θα με πάρει. Θα μας πάρει όταν μένουμε πιστοί στο Λόγο του Κυρίου μας. Και επέστρεψαν, λέει, ποιμένες δοξάζοντες και υμνούντες στον Θεό. Τώρα γι' αυτό τον δοξάζουμε και τον υμνούμε, αδέρφια. Γιατί ήρθε ο μονογενής Υιός του Θεού, ο Ιησούς ο Χριστός, και μας έσωσε. Έγινε θυσία για μας. Έδωσε τον εαυτό του, έγινε ο αμνός του Θεού, ο αίρον, την αμαρτία του κόσμου. Και ήρθε γι' αυτό. Παρέδωκε αυτόν, λέει. Δεν είναι τον πιάσαν τον Κύριο και τον σταυρώσαν επειδή δεν μπορούσε να ξεφύγει. Ο Κύριος ήρθε γι' αυτό από τον ουρανό, γι' αυτό κατέβηκε. Ευχαριστούμε τον Θεό γιατί μας τα αποκάλυψε αυτά ο Κύριος, αδέρφια. Και σε αυτή την αποκάλυψη να μείνουμε. Σε αυτή την αποκάλυψη, με αυτή την αποκάλυψη να μπορέσουμε να προχωρήσουμε. Μην ακούμε τις εισηγήσεις του εχθρού που έρχεται μέσα με διαλογισμούς, με σκέψεις, να πει μήπως δεν είναι έτσι, μήπως είναι έτσι. Ευχαριστούμε τον Θεό που ο Λόγος του Θεού είναι απλός. Σοφίζει. Ο Λόγος του Θεού είναι απλός, λέει, και σοφίζει τον άνθρωπο. Μας δίνει σοφία. Ούτως ώστε να λέμε ότι αυτό που λέει ο Λόγος του Θεού θα γίνει.
Γεγονός σημαίνει είναι κάτι που έχει γίνει. Και όλα αυτά τα οποία λέει ο Λόγος του Θεού θα γίνουν. Αμήν, αδέρφια μου. Κύριος να ευλογήσει το Λόγο του.